Όπως ήδη αγαπητοί μου ανεφέρθη, η Ανάσταση των νεκρών είναι δόγμα πίστεως αποκλειστικός του χριστιανισμού. Ολόκληρος η Καινή Διαθήκη δύο χαρούμενα κηρύγματα εξαγγέλει: την Ανάσταση του Χριστού και δυνάμει αυτής την Ανάσταση των νεκρών. Αλλά ας δούμε μερικές μαρτυρίες από την Καινή Διαθήκη, όπως εξάλλου είδαμε και μερικές μαρτυρίες από την Παλαιά Διαθήκη. Στην εποχή του Κυρίου μας υπήρχαν δύο τάξεις Ιουδαίων ως προς την πίστη. Η μία των Φαρισαίων επίστευε ορθώς ότι ως περιεχόμενο είχε η Παλαιά Διαθήκη. Δηλαδή επίστευε εις τον Θεόν, επίστευε στην ύπαρξη των αγγέλων, των δαιμόνων ή των πνευμάτων, στην ύπαρξη της ψυχής, ότι η ψυχή είναι αθάνατος, και επίστευαν ομοίως οι Φαρισαίοι και στην Ανάσταση της σαρκός. Αντιθέτως οι άλλοι ομάς των Σαδουκαίων, εκτός από την ύπαρξη του Θεού, δεν εδέχοντο οτιδήποτε άλλο, ειρνούντο πάσαν άλλην πίστη, ότι υπάρχουν άγγελοι, ότι υπάρχουν δαίμονες, ότι υπάρχει ψυχή, και πολύ παραπάνω ότι η ψυχή είναι αθάνατος. Ή αν εδέχονται την ψυχή, αλλά δεν επίστευαν ότι η ψυχή είναι αθάνατος. Αλλά και αυτήν την ύπαρξη του Θεού οι Σαδουκαίοι την επίστευαν κατά δεϊστικών τρόπων. Δηλαδή ότι ο Θεός έκανε τον κόσμο, αδιαφορεί πλέον δι' αυτόν, σαν όπως ακριβώς παίρνουμε ένα ρολόι, το χορδίζουμε και το αφήνουμε να δουλεύει και εμείς απομακρυνόμεθα. Έτσι λοιπόν ο Θεός όρισε τους νόμους μέσα εις τον κόσμο, κινείται ο κόσμος δυνάμει των νόμων που ο Θεός όρισε και δεν ενδιαφέρεται πλέον ο Θεός για αυτόν. Δηλαδή δεν πίστευαν ότι υπάρχει η συνεχής πρόνοια του Θεού μέσα εις τον κόσμο. Κάποτε λοιπόν θέλησαν οι Σαδουκαίοι να περιπέξουν τον Κύριον και του ανέφεραν εκείνο των γνωστών μύθων της γυναικός με τους κατά διαδοχή αποθνίσκοντας 7 συζύγους, για να αποδείξουν οι ίδιοι το αδύνατον της Αναστάσεως των νεκρών. Το ξέρετε όλοι αυτό το θέμα από την Καινή Διαθήκη, που κάποια, αν δεν το ξέρετε να σας το πω, κάποια γυναίκα επανδρεύει κάποιον άνθρωπο, ο άνθρωπος αυτός απέθανε χωρίς να αφήσει σπέρμα, πιθανώς η γυναίκα αυτή το στήρα, κατά τον νόμον επανδρεύτηκε αυτήν ο αδελφός αυτουνού, ο μετέπειτα, αλλά και αυτός δεν απέκτησε παιδιά μαζί της. Εν συνεχεία πέθανε και αυτός, κατόπιν ο τρίτος, 7 άνδρες κανείς παίρνοντας την γυναίκα αυτή δεν απέκτησε παιδιά, πέθαναν όλοι. Πέθανε και αυτή τελευταία. Και το ερώτημα είναι των Σαδουκαίων προς τον Κύριον: εσύ λες ότι θα αναστηθούν οι νεκροί, έλεγαν προς τον Κύριον. Τότε όταν θα αναστηθούν, τίνος γυναίκα θα είναι αυτή? Βεβαίως αυτό δεν ήταν γραμμένο στην Παλαιά Διαθήκη, ή το μύθος, ή το μία πλασματική ιστορία, ψεύτικη ιστορία, μόνο και μόνο, και το είχαν αυτό σαν επιχείρημα οι Σαδουκαίοι, μόνο και μόνο για να στραφούν εναντίον της Αναστάσεως των νεκρών και μάλιστα ακόμη για να κολλήσουν στον τοίχο των Κυριών μας ως μη δυνάμενο να απαντήσει εις το έξυπνο αυτό ερώτημάτων. Αλλά ο Κύριος απήντησε ως εξής: πλανάστε, μη ειδότες τας γραφάς, μη δε την δύναμη του Θεού. Έχετε πλάνην ικτράν και δεν ξέρετε ούτε τις γραφές, αλλά ούτε και την δύναμη του Θεού. Δηλαδή απήντησε ο Κύριος με δύο ουσιαστικά απαντήσεις. Η μία είναι ότι υπήρχε πλάνη από την άγνοια όμως των γραφών, όχι από την γνώση αλλά από την άγνοια. Γι' αυτό και παρακάτω θα προβεί στην απόδειξη του πράγματος. Και δεύτερον, μία πλάνη της δυνάμεως του Θεού, δηλαδή μία πλάνη που αγνοούσαν ποια είναι η δύναμη του Θεού. Για να το καταλάβετε, κυκλοφορεί στους μαθητάς συνήθως ο εξής ανόητος μύθος. Λέγει, αν υποτεθεί ότι ο Θεός θα ήθελε να σηκώσει μια μεγάλη πέτρα, θα μπορούσε να τη σηκώσει?
Μα τι βλακώδη πράγματα λέγονται στον κόσμο αυτό. Μα τι βλακώδη πράγματα, διαμαρτύρομαι. Και κυκλοφορεί αυτός στους μαθητάς πολλές φορές. Αν ο Θεός μπορούσε να σηκώσει μια μεγάλη πέτρα, τι όνομα του. Αυτή την άγνοια, τη βλακωδεστάτη μάλιστα. Γιατί θα λέγαμε ότι εδώ λίγο να διέθετε κανείς, όχι θεολογικό νου, λίγο σκεπτόμενο νου, λίγο θεολογικό νου, φιλοσοφικό νου, δεν θα λέγε τέτοιες ανοησίες. Αν μπορεί ο Θεός να σηκώσει μια μεγάλη πέτρα, Κύριε λέει. Βλέπουμε λοιπόν εδώ την ιδίαν θέση να έχουν οι Σαδουκαίοι. Βλέπετε ότι όσοι άνθρωποι μένουν έξω από την αλήθεια, πραγματικά πλανώνται. Και όχι μόνο πλανώνται απλώς, αλλά ανοήτως πλανώνται, διότι πάσα πλάνη είναι μία ανοησία. Και συνεχίζει ο Κύριος. Εν γάρτη Αναστάση, γιατί λέει στην Ανάσταση οι άνθρωποι ούτε παντρεύονται ούτε νυμφεύονται, αλλά είναι εις των ουρανών όπως οι άγγελοι. Αυτό ως να τους έλεγε, γιατί το λέτε? Δεν διαβάσατε ποτέ την Γραφή να το δείτε αυτό? Τους αποκαλύπτει την άγνοιά τους, αλλά στηρίζεστε επάνω σε μύθους που πλάθει το φτωχό ρηχό μυαλό σας. Γιατί ξέρετε, αυτοί οι μύθοι κυκλοφορούν επί διαφόρων θεμάτων, όπως επί παραδείγματι όταν θέλουν οι άνθρωποι να στηρίξουν την παρουσία, την ύπαρξη της τύχης, πλάθουν ιστορίες. Και όταν τους πεις ότι δεν υπάρχει τύχη, σου λένε τον μύθον αυτόν, ως να είναι τεκμήριον ο μύθος για απόδειξη της θέσεώς των, ότι υπάρχει τύχη. Κουτά πράγματα, κουτά. Λοιπόν, ο Κύριος απαντά και λέγει, αγνοείται την Γραφή, όταν θα γίνει η Ανάσταση των νεκρών δεν θα υπάρχει πλέον ο γάμος. Αυτό που λέγει ως άγγελοι Θεού εν ουρανό δεν εννοεί ότι θα έχουν αποβάλει το σώμα τους. Εξάλλου θα δούμε άλλα χωρία τα οποία μας διασαφίζουν αυτό το σημείο, αλλά ότι δεν θα έχουν ανάγκες όπως οι άγγελοι του Θεού. Οι άγγελοι του Θεού δεν παντρεύονται, ούτε τρώνε και πίνουν. Κατά παρόμοιων τρόπων και οι άνθρωποι που θα αναστηθούν δεν θα παντρεύονται, ούτε θα τρώνε και θα πίνουν. Μάλιστα αυτό είναι και μία απάντηση εναντίον των χιλιαστών, οι οποίοι παρουσιάζουν με εκείνα τα φυλάδια, ξέρετε, που σκορπάνε αφιδώς με κάθε τρόπο, και έχουν διαφημιστικά φυλάδια της αιρεσεώς των, και έχουν και μέσα κάποια σκίτσα που δείχνουν μια ευημερία, περιβόλια ωραία, ωραίες αυλές, εκεί βλέπετε φρουτιέρες με φρούτα, κιθάρες να παίζουν, να χαίρονται τα παιδιά, τα ζώα να έρχονται κοντά εκεί, δηλαδή ιδηλιακά τοπία, για να δείξουν ποια θα είναι η βασιλεία του Θεού, που θα είναι Ανάσταση σωμάτων, με την έννοια του να τρώγουμε και να πίνουμε και να παντρευόμαστε και να κάνουμε παιδιά. Στην ερώτηση είναι και αυτό το αστείο η αλήθεια, στην ερώτηση, καλά, αφού θα είμαι θα πάνω στη γη, αφού δεν θα πεθαίνουμε και αφού θα υπάρχει γάμος, κάποτε δεν θα υπάρξει υπερπληθυσμός? Τι θα γίνουμε? Η απάντηση, γιατί οι χιλιαστές πάντα είναι έτοιμοι, όταν στηρίζονται στους μύθους, πάντα είναι έτοιμοι να χρησιμοποιούν πάντα μύθων και εξυπνάδες. Τότε ο Θεός θα επιβάλλει στήρωση στους ανθρώπους και πια δεν θα κάνουν παιδιά. Είδω η απάντηση. Αστεία πράγματα. Και εδώ ο Κύριος πάντως αναφέρεται στην μορφή της Αναστάσεως του σώματος, εκ των νεκρών, όταν θα έχουμε την Ανάσταση, για την οποία μορφή και υφή του σώματος θα μιλήσουμε όταν θα πούμε λίγο πιο κάτω ποιο θα είναι αυτό το αναστημένο μας σώμα. Αλλά προσθέτει ο Κύριος, περί δε της Αναστάσεως των νεκρών ουκ ανέγνωτε το ρηθέν ημίν υπό του Θεού λέγοντος. Δεν διαβάσατε ποτέ, αγράμματοι είσαστε, δεν διαβάσατε ποτέ εις τον λόγο του Θεού που λέγει, εγώ είμαι ο Θεός Αβραάμ και ο Θεός Ισαάκ και ο Θεός Ιακώβ? Ουκ έστι ο Θεός νεκρών αλλά ζώντων. Είναι αυτό που είπε ο Θεός εις τον Μωυσέα, εγώ είμαι ο Θεός του Αβραάμ, ο Θεός του Ισαάκ και ο Θεός του Ιακώβ. Δηλαδή ο Κύριος λέγει, όταν λέγει ο Θεός είμαι ο Θεός του Αβραάμ και το λέγει αυτό 500 χρόνια, 600 χρόνια
μετά από τον θάνατο του Αβραάμ, το λέει στο Μωυσέα, δεν εννοεί ότι ο Αβραάμ έχει πεθάνει και έχει χαθεί, διότι πως εάν εχάνετο και γίνεται το χώμα όπως είναι η γη μας και επανήρχεται στην γη και τίποτα άλλο, πως θα μπορούσε να είναι Θεός ενός προσώπου και μιας υπάρξεως που έχει χαθεί? Για να λέγει ο Θεός εγώ είμαι ο Θεός του Αβραάμ, πάει να πει ότι ο Αβραάμ υπάρχει. Και όταν λέγει είμαι ο Θεός του Ισαάκ, ο Ισαάκ υπάρχει. Και άμα λέγει είμαι ο Θεός του Ιακώβ, ο Ιακώβ υπάρχει. Αλλιώτικα πως θα ήσαν? Πως μπορώ εγώ να λέω ότι είμαι ιδιοκτήτης ενός σπιτιού που το πούλησα, αφού δεν το έχω πια, ενός χωραφιού που δεν το έχω? Για να λέγω ότι είμαι ο ιδιοκτήτης αυτού του χωραφιού, πρέπει ανα πάσα στιγμή το χωράφι αυτό να δείχνει ότι είναι δικό μου, ότι υπάρχει. Έτσι λοιπόν, όταν λέγει ο Θεός είμαι ο Θεός του Αβραάμ, σημαίνει ο Αβραάμ ότι υπάρχει. Πάντως είναι κυριότατη απόδειξη του Κυρίου από τη Γραφή δια την Ανάσταση των νεκρών που λέγει εις τους Σαδουκαίους. Όπως βλέπετε, ο Κύριος δεν χρησιμοποιεί τις γνωστές λογικές αποδείξεις περί υπάρξεως ψυχής, περί αθανασίας της ψυχής, περί αναστάσεως των νεκρών κτλ. Δεν χρησιμοποιεί τις λεγόμενες λογικές αποδείξεις. Είναι αυτές που διαβάζουμε σε μία ηθική του γυμνασίου, επί παραδείγματι, που λέμε ότι η ψυχή είναι αθάνατη κλπ. Διότι πρώτον, τούτο εκείνο, δεύτερον εκείνο. Αγαπητοί μου, αυτές οι αποδείξεις μπορεί να έχουν κάποια αξία, αλλά δεν έχουν απόλυτη αξία. Τη στιγμή που υπάρχει ο αντίλογος, δεν έχουν απόλυτη αξία. Σας το λέγω να το έχετε υπόψη σας. Μην αναζητάτε αποδείξεις ούτε περί Θεού ούτε περί ψυχής. Εκείνος ο οποίος θέλει αποδείξεις περί Θεού ή περί ψυχής είναι έξω από την πραγματικότητα. Οι αποδείξεις είναι κατατεθειμένες, ήτι μόνη η Αποκάλυψη. Διότι με τον ίδιο λόγο που μπορεί να πει ένας υπάρχει ο Θεός, μπορεί κάποιος να λέει δεν υπάρχει ο Θεός. Με τον ίδιο λόγο που μπορεί να λέγει ένας ότι υπάρχει ψυχή, κάποιος άλλος να λέγει δεν υπάρχει ψυχή. Από πού μπορώ να το ξέρω αν υπάρχει δεν υπάρχει ψυχή? Μόνον από την Αποκάλυψη, μόνο εάν έχω Αποκάλυψη. Συνεπώς ο Κύριος δεν απαντάει στους Σαδουκαίους, όπως αντιλαμβάνεστε, με τας λεγόμενας λογικάς αποδείξεις, αλλά απαντά με την Αποκάλυψη, την οποία δίδει αυτή η Παλαιά Διαθήκη, και προκειμένου με το αναφερθέν χωρίον ως απόδειξη. Είναι η μόνη ισχυρά απόδειξη η Αποκάλυψη. Εάν θα μου πείτε άλλος δεν δέχεται την Αποκάλυψη, θα απαντούσαμε δεν του ανήκει να ξέρει ότι υπάρχει ο Θεός, δεν του ανήκει, δεν του αξίζει να του ανήκει ότι υπάρχει ο Θεός ή ότι υπάρχει η ψυχή. Είναι εκείνο που απαντάει η Γραφή. Εγώ σας είπα ότι είσαστε ή Θεού και εσείς ως άνθρωποι αποθνίσκετε. Δηλαδή ως βιολογικά όντα ζείτε, ως βιολογικά όντα αντιλαμβάνεστε και ως βιολογικά όντα θα τερματίσετε επί της γης τη ζωή σας. Αυτό εννοεί ως άνθρωποι, δηλαδή τίποτα, σαν ζώα. Ο άνθρωπος που σκέπτεται, ο άνθρωπος που έχει αναβάσεις, ο άνθρωπος αυτός θα δεχτεί την Αποκάλυψη του Θεού. Συνεπώς για τον άνθρωπο που αξίζει, μία είναι η Αποκάλυψη, μία είναι η απόδειξη, η Αποκάλυψη του Θεού. Ο Θεός θα μου αποκαλύψει τον εαυτόν του και εγώ θα τη δεχθώ την αποκάλυψη αυτή. Ο Θεός θα μου πει ποιος είμαι. Εκείνος που με έφτιαξε, εκείνος θα μου πει ποιος είμαι. Αν κάθομαι να ψάχνω να βρω αν υπάρχει ψυχή δεν υπάρχει, τότε αν σας πω αγαπητοί μου ότι υπάρχουν θέσεις φιλοσοφικές που λέγουν αν υπάρχω εγώ, όχι σαν ψυχή, αν αυτή τη στιγμή βλέπουμε όνειρο, δηλαδή είσαστε εσείς σε μια ονειρώδη κατάσταση και νομίζετε ότι κάποιος σας ομιλεί, και εγώ βρίσκομαι σε μια ονειρώδη κατάσταση και νομίζω ότι έχω μπροστά μου ένα ακροατήριο. Αλήθεια ονειρεύεστε? Για ψάξτε καλά τον εαυτό σας λίγο και σας έπεισα ότι ονειρεύεστε. Ονειρεύεστε? Και αν σας πω ότι ονειρεύεστε, τίποτα δεν υπάρχει μπροστά σας, όνειρο βλέπετε. Άλλο τι θα μπορούσε να πει κανείς, μα για να βλέπω όνειρο σημαίνει ότι υπάρχω. Πως θα βλέπα το όνειρο αν δεν υπάρχω? Το είχε πει αυτό ο Ντεκάρτ, τέλος πάντων. Λοιπόν αγαπητοί, το πρώτο είναι η Γραφή ως αποκάλυψης, αυτό που είπε ο Κύριος στους Σαδουκαίους. Το δεύτερο,
Είναι η Ανάστασή του ως απόδειξης επί τα πράγματα. Εγώ σας είπα αυτό που λέγει η Γραφή, εγώ είμαι ο Θεός του Αβραάμ, ο Θεός του Ισαάκ, ο Θεός του Ιακώβ, και ότι ο Θεός δεν είναι Θεός νεκρών αλλά ζώντων. Αλλά θα σας το δείξω τώρα επάνω στα πράγματα. Θα αναστηθώ εγώ, και όταν θα αναστηθώ εγώ θα σας έχω δείξει ότι εγώ είμαι ο Κύριος της ζωής και του θανάτου, είμαι ο νικητής του θανάτου, εγώ είμαι η ζωή και η Ανάσταση. Κάποτε ο Κύριος είχε πει, Ματθαίος 10:28, μη φοβηθείτε από τον αποκτενόντων το σώμα, την δε ψυχήν μη δυναμένων αποκτείδε. Ξέρετε, όταν μίλησε ο Κύριος περί της ψυχής, δεν χρησιμοποίησε καμία απόδειξη. Ψάξτε ολόκληρη την Αγία Γραφή, δεν θα βρείτε καμία λογική απόδειξη περί της υπάρξεως της ψυχής. Μίλησε για την αξία της ψυχής, προϋποθέτει λοιπόν την ψυχή, άρα την αποκαλύπτει. Λοιπόν, μη φοβηθείτε εκείνους οι οποίοι σκοτώνουν το σώμα, δεν μπορούν όμως να σκοτώσουν και την ψυχή. Φοβήθητε δε μάλλον των δυνάμενων και ψυχήν και σώμα απολέσε εν γεένη. Φοβηθείτε μάλλον εκείνον ο οποίος έχει την δύναμη. Απολέσε εν γεένη θα πει να σας βάλει στην κόλαση, να σας καταστρέψει στην κόλαση, δηλαδή να σας βάλει στην κόλαση. Τι να βάλει στην κόλαση? Και αυτός είναι ο Θεός. Προσέξτε, και ψυχήν και σώμα. Ώστε λοιπόν στην κόλαση θα είναι και το σώμα. Αλλά για να είναι το σώμα εις την κόλαση, πάει να πει, αφού έλειωσε στον τάφο, πάει να πει ότι πρώτα θα αναστηθεί και μετά θα πάει στην κόλαση, εν λόγω Κυρίου. Είδατε πού είναι εκείνοι που λέγουν ότι κόλασης? Η κόλαση είναι απλώς έλεγχη συνειδήσεως. Θα είναι και έλεγχη συνειδήσεως, αλλά θα είναι το σώμα. Και όταν θα υπάρχει το σώμα στην κόλαση, τότε αγαπητοί, και επειδή θα είναι νέο σώμα, κάτι άλλο, καινούριο, με την έννοια καινούριο, με νέες ιδιότητες, το παλαιόν σώμα θα είναι, τότε δεν μπορούμε να συλλάβουμε ούτε την κόλαση, δεν μπορούμε να τη συλλάβουμε. Ο Κύριος την παρέστησε με το πυρ που δεν τελειώνει ποτέ, δεν σβήνει ποτέ, και είναι το πυρ αυτό αφεγγές. Γι' αυτό ομιλεί και περί σκότους. Ομίλησε περί σκόλικος, ο οποίος δεν τελευτά τρώγοντας, δεν τελειώνει τρώγοντας, και ομίλησε περί τριγμού των οδόντων και βρυγμού, όταν χτυπάν τα δόντια και μουγκρίζει ο άνθρωπος από τον πόνο. Τι είναι αυτό? Δεν το ξέρουμε. Με εικόνες μόνο γήινες μας το είπε, όπως και με γήινες εικόνες μας μίλησε για την Βασιλεία του Θεού, διότι είναι πράγματα έξω από την πραγματικότητα την παρούσα, και η κόλαση και η Βασιλεία του Θεού. Αλλά είδατε όμως ότι στην κόλαση θα είναι το σώμα, όπως στην Βασιλεία του Θεού θα είναι ομοίως το σώμα. Κάποτε ο Κύριος είπε στους Καπερναΐτας, Ιωάννης 6,40, τούτο δε εστί το θέλημα του πέμψαντος με, ή να πάσω θεωρών των ιών και πιστεύων εις αυτόν έχει ζωήν αιώνιον, και αναστήσω αυτόν εγώ τη εσχάτη ημέρα. Τούτο λέει είναι το θέλημα εκείνου ο οποίος με έστειλε εις τον κόσμο, ώστε εκείνος που βλέπει τον ιόν και πιστεύει σε αυτόν να έχει αιώνιον ζωή, και εγώ θα τον αναστήσω την εσχάτη ημέρα. Ποια είναι αυτή η εσχάτη ημέρα? Είναι η τελευταία ημέρα της ιστορίας, εκεί που θα γίνει η Ανάσταση των νεκρών. Είδατε παρακαλώ τι είπε? Εγώ αναστήσω αυτόν. Μάλιστα, για να μην νομιστεί ότι πρόκειται περί της αιωνίου ζωής της ψυχής, είπε ο Κύριος, το αναστήσω αυτόν εγώ τη εσχάτη ημέρα. Απλούστατα, διότι εάν προηγουμένως μας είπε ότι ο Αβραάμ είναι μπροστά στον Θεό, αλλά ακόμη δεν έχει το σώμα του το αναστημένο, είναι ως ψυχή, και ο Ισαάκ και ο Ιακώβ, πάει να πει λοιπόν ότι οι ψυχές είναι αθάνατες.
δεν πεθαίνουν. Τότε λοιπόν πως θα αναστήσει αυτές την εσχάτην ημέρα? Πάει να πει λοιπόν ότι δεν θα αναστήσει τις ψυχές, αφού υπάρχουν. Το είπαμε πιο πάνω. Θα αναστήσει τα σώματα. Όταν ο Κύριος ομίλει περί του μυστηρίου της Θείας Ευχαριστίας, Ιωάννης 6,54 είπε: «Ο τρώγων μου την σάρκα και πίνων μου το αίμα έχει ζωήν αιώνιον, και εγώ αναστήσω αυτόν εν τη εσχάτη ημέρα». Αυτός που τρώγει, λέγει, την σάρκα μου και πίνει το αίμα μου, αυτός έχει αιώνιον ζωή. Πάλι μην νομιστεί ότι εδώ πρόκειται περί της ψυχής. Λέγει, εγώ θα τον αναστήσω την εσχάτην ημέρα. Λοιπόν, αν διαβάσετε αυτό το κεφάλαιο Ιωάννης 6 από 22 έως 59, 4 φορές, αγαπητοί μου, θα βρείτε στερεοτύπως επαναλαμβανωμένη την φράση «εγώ αναστήσω αυτόν εν τη εσχάτη ημέρα», που δείχνει κατ' επανάληψη να το λέγει ότι ομιλεί περί της Αναστάσεως των σωμάτων. Και πάλι ο Κύριος είπε, Ιωάννης 5:25-29, αμήν αμήν λέγω ημίν, προσέξτε αυτό, ότι έρχεται ώρα και νυν εστίν. Έρχεται ώρα και τώρα είναι αυτή η ώρα. Ότε οι νεκροί, που οι νεκροί ακούσονται της φωνής του Υιού του Θεού, θα ακούσουν την φωνή του Υιού του Θεού, και οι ακούσαντες ζήσονται, και εκείνοι που θα ακούσουν θα ζήσουν, δηλαδή θα αναστηθούν. Μη θαυμάζετε τούτο, μην απορείτε γι' αυτό, ότι έρχεται ώρα εν οι πάντες ή εν της μνημείας, κατά την οποία όλοι οι ευρισκόμενοι εις τα μνήματα ακούσονται της φωνής αυτού, θα ακούσουν την φωνή του Υιού του Θεού και εκπορεύσονται, θα βγουν, εκπορεύομαι, βγαίνω. Ή τα αγαθά ποιήσαντες, αυτοί που έπραξαν τα αγαθά, την αρετήν εις Ανάσταση ζωής, θα αναστηθούν για να μείνουν στην ζωή την αιώνιον, την μακαρίαν ζωή. Οι δε τα φαύλα πράξαντες εις Ανάσταση κρίσεως, και εκείνοι οι οποίοι έχουν πράξει τα φαύλα, τα πονηρά, αυτοί θα αναστηθούν για να κριθούν και να τιμωρηθούν. Ο λόγος αυτός του Κυρίου θυμίζει κατά γράμμα την προφητεία του Δανιήλ, που λέει και πολλοί των καθευδόντων εν γης χώματι κλπ, που είχαμε αναφέρει την περασμένη φορά. Υπάρχει στον λόγον αυτόν του Κυρίου μας ένας απόλυτος ρεαλισμός. Δεν υπάρχει καμία αλληγορία ούτε μεταφορά που να χαρακτηρίζει τον λόγον αυτόν του Κυρίου. Όταν μάλιστα ο Κύριος ομιλεί περί μνημείων και ακόμη να ομιλεί περί εκπορεύσεως των νεκρών εκ των μνημείων, περί της εξόδου των νεκρών εκ των μνημείων, τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ένας φοβερός ρεαλισμός. Δηλαδή ένας ρεαλισμός που μας πιάνει φρίκη, τρομάρα, όταν σκεφτούμε ότι θα σηκωθούμε από τα μνήματά μας. Θα γίνει η Ανάσταση των πάντων. Δεν θα μείνει κανείς που να μην αναστηθεί. Κανείς από τις εποχές του Αδάμ και της Εύας. Θα αναστηθούν λοιπόν όλοι. Αυτό θα γίνει εις ώραν που έρχεται. Έρχεται, λέει, η ώρα. Ποια είναι αυτή η ώρα? Είναι η εσχάτη ημέρα της ιστορίας, όπως σας ανέφερα προηγουμένως. Αυτό που είπε και νύνεστη και τώρα είναι, ξέρετε τι σημαίνει? Εκείνο που είπε ο Κύριος, αυτό που έδειξε ο Κύριος με την Ανάσταση του Λαζάρου. Ο Λάζαρος ξαναπέθανε, αλλά ήθελε να δείξει ότι έχει την δύναμη να αναστήσει. Αλλά το κενήνεστη, αυτό που είπε ο Κύριος, και τώρα είναι αυτή η ώρα, είναι ακόμη και η δική του Ανάσταση. Οπότε εδόθηκε η σφραγής, εδόθηκε το τεκμήριο, εδόθηκε
η απόδειξη ότι όλοι θα αναστηθούμε. Και ακόμη θα είναι Ανάστασης ζωής και Ανάστασης κρίσεως. Τούτο πάλι θυμίζει τους λόγους και του Δανιήλ αλλά και των 7 Μακαβαίων, όπως ενθυμίστε από την περασμένη φορά. Όταν ο Κύριος προσωρινά ανέστησε τον Λάζαρον, τον αδελφό Μαρίας και Μάρθας, είπε τα εξής. Ιωάννης 11,25: εγώ είμαι η Ανάστασης και η ζωή. Ο πιστεύων εις εμέ καν αποθάνει ζήσετε. Εγώ είμαι η Ανάστασης και η ζωή. Κι αν ακόμη πεθάνει θα ζήσει. Δεν είπε ο Κύριος εγώ είμαι η ζωή, διότι θα μπορούσε να εκλειφθεί ότι αναφέρεται αυτό στην ζωή της ψυχής. Αλλά είπε εγώ είμαι η ζωή και η Ανάστασης. Έβαλε και αυτό, διότι το Ανάστασης αναφέρεται στο σώμα. Όταν εξάλλου ο Κύριος ανεστήθη από τους νεκρούς, τότε πολλοί εκ των νεκρών, έστω προσωρινώς, ανεστήθησαν, δια να πιστοποιηθεί ότι ο Χριστός είναι η ζωή και η Ανάσταση των ανθρώπων. Ματθαίος 27,52. Τι έγινε εκεί? Μας κάνει μάλιστα πολύ εντύπωση αυτή η αφήγηση εκεί του Ευαγγελίου του Ματθαίου. Ακούσατε το. Να δείτε, θα σας θυμίσει το όραμα του προφήτου Ιεζεκιήλ με το παιδιάδα που ήσαν σκορπισμένα τα κόκαλα. Έγινε σεισμός, άρχισαν τα κόκαλα το ένα με το άλλο να ενώνουν, να αποκτούν νεύρα, δέρμα, ζωή, πνοή και να κινούνται. Λοιπόν, θα έλεγε κανείς αυτό είναι το ένα όραμα. Προσέξατε το τώρα σε μια πραγμάτωση. Όταν ο Χριστός απέθανε επί του Σταυρού, έγινε σεισμός, το ενθυμίστε, και η γη εσύστη. Μας θυμίζει λοιπόν τον Ιεζεκιήλ εδώ. Και πέτρε εσχίστησαν. Αυτά τώρα δεν είναι όραμα, αυτά τώρα δεν είναι προφητεία, αυτά είναι γεγονός. Είναι γεγονός. Και τα μνημεία ανεώχθησαν. Λέει στον προφήτη ο Θεός, εγώ θα ανοίξω τα μνημεία σας και ανάξω ημάς εκ των μνημείων. Θα σας βγάλω από τα μνημεία. Προφητεία. Ιδού η πραγματικότητα, η πραγμάτωση. Και τα μνημεία ανοίχθηκαν και πολλά σώματα των κεκοιμημένων Αγίων ηγέρθη, ανεστήθησαν, και εξελθόντες εκ των μνημείων μετά την έγερσιν αυτού εισήλθον στην Αγίαν πόλη και ενεφανίστησαν πολλοίς. Είναι συγκλονιστικά πράγματα, αγαπητοί μου, αυτά. Προσέξτε, είναι συγκλονιστικά πράγματα. Αλλά και το κέντρο του κηρύγματος των Αποστόλων είναι η Ανάσταση του Χριστού και η Ανάσταση των νεκρών. Δεν κάθισαν να λένε στα κηρύγματά τους να μην κλέπτομαι και να μην φωνεύομαι και να μην λέμε ψέματα. Τα ακούτε αυτό, παρακαλώ? Γι' αυτό μην λέτε ποτέ ότι δεν έκλεψα και δεν σκότωσα στην εξομολόγηση. Όχι ότι δεν είναι αμαρτία, αλλά μη περιορίζομαι το μήνυμα του Ευαγγελίου στο δεν έκλεψα και δεν σκότωσα. Το μήνυμα του Ευαγγελίου είναι σας το είπα, η Ανάσταση του Χριστού και δυνάμει αυτής η Ανάσταση των νεκρών. Αυτό είναι το χαρούμενο μήνυμα του Ευαγγελίου. Αυτό το κήρυγμα φέρνουν οι Απόστολοι εις τα πέρατα της οικουμένης. Αυτό πήραν εντολή από τον Κύριον να μπουν εις τα έθνη και εις τους λαούς. Ας δούμε μερικά στιγμιότυπα. Είναι από το βιβλίο των πράξεων των Αποστόλων, όπως και από τις επιστολές των Αποστόλων. Μετά την Πεντηκοστή, οι μαθητές συλλαμβάνονται, ομιλούν δημοσίως για την Ανάσταση του Χριστού και την Ανάσταση των νεκρών, συλλαμβάνονται από τον στρατηγόν του ναού και οδηγούνται εις τους άρχοντας. Βεβαίως ρίχθησαν στα σφυλακάς για να οδηγηθούν εις τους άρχοντας κατόπιν. Ακούστε, πράξεις 4,1. Λαλούντον δε αυτόν προς το λαό, ενώ μιλούσαν στο λαό, επέστησαν αυτοίς οι ιερείς και ο στρατηγός του ιερού και οι Σαδουκαίοι.
οι Σαδουκαίοι που δεν πίστευαν σε Ανάσταση νεκρών, διαπονούμενοι δια το διδάσκην αυτούς των λαών, διαπονούμενοι, ενοχλούντο να ακούνε να διδάσκεται ο λαός και καταγγέλει εν το Ιησού την Ανάσταση των νεκρών, και να καταγγέλουν οι Απόστολοι εν το Ιησού, δηλαδή δια της Αναστάσεως του Χριστού και δια του ονόματος του Χριστού, την Ανάσταση των νεκρών, και επέβαλον αυτής τας χείρας και έθαντο ειστήρισεν εις την αύριον. Δηλαδή τους συνέλαβαν και τους έβαλαν στην φυλακή για να τους οδηγήσουν στο συνέδριο. Συνέλαβαν και τους έβαλαν στην φυλακή για να τους οδηγήσουν στο συνέδριο την επομένη ημέρα. Ο Απόστολος Παύλος δεν διστάζει να κηρύξει την Ανάσταση του Χριστού και των νεκρών σε αυτό το πρώτο κήρυγμά του εις τας Αθήνας, εις την πόλη των σοφών και εις την πόλη της ανθρωπίνης σκέψεως και του ανθρωπίνου λόγου, εις την πόλη της φιλοσοφίας. Δεν εδίστασε, δεν εντράπηκε να κηρύξει την Ανάσταση μετά από το θαυμάσιο προήμιον του, που θα μπορούσε να γίνει και προήμιον φιλοσοφικό. Δεν έμεινε σε αυτό, γιατί αν έμεινε σε αυτό και του λέγαν οι Αθηναίοι, μπράβο Παύλε, είσαι θαυμάσιος, μας τα είπες περίφημα, ο Παύλος θα είχε σβήσει. Δεν είναι εκείνα τα θαυμάσια. Τα θαυμάσια είναι η Ανάσταση του Χριστού και η Ανάσταση των νεκρών. Δεν είναι τα ωραία προήμια και οι ωραίοι λόγοι και οι ωραίες σκέψεις και οι ωραίες τοποθετήσεις και οι ωραίοι στοχασμοί. Η Ανάσταση του Χριστού και η Ανάσταση των νεκρών. Και φτάνει εκεί να μιλήσει για την Ανάσταση του Χριστού. Και τι έγινε? Πώς υπεδέχθησαν το κήρυγμα του Παύλου? Υπεδέχθησαν το κήρυγμα του Παύλου οι Αθηναίοι με τα χλέβης. Ακόμη ο Απόστολος Παύλος δεν θα διστάσει μπροστά εις αυτών των Ρωμαίων επίτροπων των Φίλικα, αλλά και ενώπιον των κατηγόρων του Εβραίων, να πει το εξής, πράξεις 24,21, ότι περί Αναστάσεως νεκρών εγώ κρίνομαι σήμερον υφημών. Αν εγώ είμαι εδώ στο συνέδριο, στο δικαστήριο, και κρίνομαι από εσάς, η κατηγορία μου είναι ότι ομιλώ για την Ανάσταση των νεκρών. Βλέπετε παρακαλώ ότι είναι το κέντρο και ο πυρήν του κηρύγματος των Αποστόλων η Ανάσταση των νεκρών, αυτή που εμείς αγνοούμε, αγνοούμε. Και θα μας πει ο Απόστολος δια της επιστολής του στους Κορινθίους, προς εντροπήν μη λέγω, για ντροπή σας το λέγω, που αγνοείτε τόσο θεμελιώδη πράγματα. Αλλά και ενώπιον του Φίστου και ενώπιον του βασιλέως Αγρίππα, που είναι μαζί αυτοί οι δυο, που τον κάλεσαν τον Παύλο Δέσμιον, τον Παύλο, να ομιλήσει περί του χριστιανισμού, και θα πει εκεί, πράξεις 26,22, άχρη της ημέρας ταύτης μέχρι αυτή την ημέρα έστικα μαρτυρώμενος μικρότε και μεγάλο. Στάθηκα να δίνω τη μαρτυρία ενώπιον μικρών και μεγάλων. Ή παθητός ο Χριστός, εάν ο Μεσσίας είναι παθητός, εάν πάσχει ή όχι, ότι ο Μεσσίας έπρεπε να πάθει, ή πρώτος εξ Αναστάσεως νεκρών, εάν είναι ο πρώτος που ανεστήθη από τους νεκρούς. Αλλά γιατί λέει ο πρώτος? Θα τον πει στους Κορινθίους ο πρωτότοκος εκ των νεκρών, εμπολής αδελφής, ότι δηλαδή είναι ο πρώτος που αναστήνεται και δεν ξαναπεθαίνει, και εμείς θα ακολουθήσουμε να αναστηθούμε και δεν θα ξαναπεθάνουμε. Ώστε λοιπόν μίλησε για την Ανάσταση του Χριστού και την Ανάσταση των νεκρών. Ενώ μιλεί λοιπόν για την Ανάσταση των νεκρών, ο Φίστος, ο Ρωμαίος επίτροπος, αυτός που δεν είχε ιδέα από Παλαιά Διαθήκη τίποτα από Λόγο Θεού, σηκώνεται απότομα, διότι πρόσεχε πραγματικά αυτά τα οποία έλεγε ο Παύλος, σηκώνεται απότομα και του λέγει, Παύλε, μένει, Παύλε, τρελάθηκε, τα πολλά γράμματα σε οδήγησαν σε μανία. Να λες
ότι θα αναστηθούν οι νεκροί. Όχι, κράτηστε φύστε, εξοχότατε φύστε, δεν τρελάθηκα. Ρήματα ειρηνικά και όμορφα και γλυκά λέγω, και λογικά. Αυτά που λέγει ο Λόγος του Θεού. Βασιλεύ Αγρίππα, συμφωνείς? Γιατί ο Αγρίππας ήταν ο Ιδουμαίος και είχε γνώση της Παλαιάς Διαθήκης. Πιστεύεις στους προφήτας? Γνωρίζω ότι πιστεύεις στους προφήτας. Εξάλλου αυτά τα οποία έγιναν, η Ανάσταση του Χριστού, δεν είναι εν γωνία πεπραγμένων. Δεν έγιναν κάπου σε μια γωνίτσα της γης να μην πάρει κανείς είδηση. Έγιναν στα Ιεροσόλυμα ενώπιον πλήθους κόσμου. Λοιπόν, φύστε κράτηστε, εξοχότατε φύστε, δεν τρελάθηκα. Αγαπητοί μου, θα ήθελα να σας πω κάτι. Σήμερα άμα μιλήσουμε για την Ανάσταση των νεκρών, δεν παίρνουμε τίποτα σαν απάντηση. Τίποτα. Σε ανθρώπους που δεν ξέρουν για την Ανάσταση των νεκρών, σε ανθρώπους που δεν την πιστεύουν όταν την ακούν, όταν ακούν μένουν αδιάφοροι. Δεν καταλαβαίνουν, δεν πιάσαν το θέμα, δεν τους ενδιαφέρει το θέμα, δεν ξέρω. Αγαπητοί μου, ποτέ δεν είδα μια αντίδραση εκ μέρους εκείνων οι οποίοι ακούν αυτά, και είμαι σίγουρος ότι οι άνθρωποι για την Ανάσταση των νεκρών, παρότι είναι τόσο διάχυτοι μέσα στην Εκκλησία, την αγνοούν. Είμαι σίγουρος ότι ακούγοντας αυτά όλα δεν αντιδρούν. Το έχω ζήσει όλα μου τα χρόνια. Θα μου πείτε τι έπρεπε να γίνει. Ξέρετε τι ήθελα, αγαπητοί μου? Όταν σας μίλησα ή σας μιλώ για την Ανάσταση των νεκρών, να σηκωθείτε και να μου πείτε αυτό που είπε ο Φίστος. Πάτερ Αθανάσιε, είσαι τρελός. Είσαι τρελός που θα αναστηθούν οι νεκροί. Αν μου το λέγατε αυτό, θα σας έλεγα μπράβο, δόξα τω Θεώ. Τώρα είδα την αντίδρασή σας. Ξέρετε, κάποιος ο οποίος λιποθυμά ή μπορεί να πέθανε κιόλας, ξέρουμε. Ξέρετε πως βλέπουμε αν πέθανε ή έχει ζωή μέσα του? Παίρνουμε μια καρφίτσα και του την πατάμε στη φτέρνα. Και άμα δούμε να μαζεύει το πόδι του, σημαίνει δεν πέθανε. Άμα δεν μαζεύει το πόδι του, σημαίνει πέθανε. Άμα έχουμε ένα ακροατήριο που δεν αντιδρά, ακούει μόνο, τότε τι θα πω? Πέθανε το ακροατήριο. Δεν έχει ενδιαφέροντα το ακροατήριο. Λοιπόν, αυτό ήθελα να ακούσω. Δεν το άκουσα ποτέ μου. Ποτέ μου δεν το άκουσα. Να μου πει κάποιος, είσαι με τα καλά σου, τρελάθηκες. Φοβάμαι και εσείς που με ακούτε, το φοβάμαι. Παρότι τόση ανάλυση γίνεται με τα τόση σχολαστικότητος που αν μη ήκουε κάποιος θα λέγε φτάνει πια, πολλά είπες. Πολλά είπες. Είμαι σίγουρος, αν σας έδινα μια κόλλα χαρτί και ένα μολύβι και σας έκανα 2 ερωτήσεις, αν θα έχουμε Ανάσταση των νεκρών και πώς θα είναι αυτή η Ανάσταση των νεκρών, θα έβλεπα ότι δεν θα απαντούσατε παρά ελάχιστοι άνθρωποι. Τι είναι λοιπόν? Ο διάβολος βουλώνει τα αυτιά. Αλλά γιατί μιλώ έτσι? Για να ξεβουλώσουν τα αυτιά της ψυχής μας. Θα αναστηθούν τα σώματά μας. Πάρτε το είδηση. Στο βιβλίο της Αποκαλύψεως γράφει τα εξής: 20,11 «Και είδον θρόνον μέγαν λευκόν και των καθήμενων εν αυτό, που από προσώπου έφυγεν η γη και ο ουρανός, και τόπος ούχε βρέθη αυτής. Και είδον τους νεκρούς, τους μεγάλους και τους μικρούς, εστώτας ενώπιον του θρόνου. Και έδωκεν η θάλασσα τους νεκρούς τους εν αυτή, και ο θάνατος και ο Άδης έδωκαν τους νεκρούς τους εν αυτής, και εκρίθησαν έκαστος κατά τα έργα αυτών». Έχει πιο πολλά εκεί, πήρα κάτι λιγότερο για να μην πολυπραγμονώ. Λέγει ο Ευαγγελιστής Ιωάννης εν οράματι, όπως είδε η Εζεκίλ, και είδαμε να πραγματούται αυτό στην Ανάσταση του Χριστού, στην Ανάσταση εκείνων που ανεστήθησαν όταν ο Χριστός ανεστήθη.
Αυτό θα γίνει καθολικόν. Και το βλέπει τώρα ο Απόστολος Ευαγγελιστής εν οράματι ως εξής: είδα, λέγει, έναν θρόνον λευκόν και κάποιον και τον καθήμενον επ' αυτό. Δεν αναφέρει για λόγους σεβασμού το όνομα του Θεού, που από το πρόσωπό του έφυγε η γη και ο ουρανός και τόπος δεν ευρέθηκε εις αυτούς. Δηλαδή, τι θα πει έφυγε η γη και ο ουρανός? Σημαίνει ότι έχουμε νέαν κτήση, όχι εκ του μηδενός, αλλά ο παλαιός κόσμος απέρχεται για να έλθει στη θέση του ένας καινούριος κόσμος, ο παλαιός ανακαινισμένος. Προσέξατε, ο παλαιός αλλά καινούριος, ξεκαινουργωμένος, όπως το ημάτιον που λέει εκεί: ελύσεις αυτούς τους ουρανούς και αλλαγήσονται. Το περιβόλαιον είναι το παλτό. Όταν παλιώσει απ' έξω και δεν έχουμε λεφτά να πάρουμε καινούριο, το δίνουμε στο ράφτη και το γυρίζουμε μέσα έξω. Αυτό θα κάνει ο Θεός με την κτήση. Θα την γυρίσει μέσα έξω. Θα πει, θα την κάνει καινούρια. Την ιδία όμως, όταν θα δουν οι άνθρωποι το παλτό μας, θα μας πούν: με για το παλτό. Και εμείς θα πούμε: α, είναι εκείνο που ήξερες, είναι το παλιό. Μπα, το γύρισα μέσα έξω. Αυτό θα είναι η κτήση. Το παράδειγμα δεν είναι δικό μου, είναι της Αγίας Γραφής, είναι στους ψαλμούς. Λοιπόν, και τότε είδα τους νεκρούς. Είδα τους νεκρούς, τους μεγάλους και τους μικρούς, που σημαίνει καθολική Ανάσταση. Όλοι θα αναστηθούν, και οι γέροι και οι νέοι και τα παιδιά και τα βρέφη και τα έμβρια που δεν πρόλαβαν ακόμη να γεννηθούν. Όλοι θα αναστηθούν. Ακούσατε, και τα έμβρια δεν ηξιώθησαν της τιμής να δουν το φως του ηλίου, αλλά θα αναστηθούν, γιατί έχουν υπόσταση ανθρωπίνης υπάρξεως. Μην το ξεχνάτε. Ας λέμε εμείς ότι δεν είναι άνθρωπος σχηματισμένος και οδυνάμεθα να πετάμε τα έμβρια εις τους βόθρους και τους υπονόμους των πόλεων. Θα αναστηθούν και τα έμβρια. Και τότε έδωκεν η θάλασσα τους νεκρούς που υπήρχαν εις αυτήν. Περίεργο, προσέξτε παρακαλώ, γιατί λέγει εδώ ότι η θάλασσα δίδει τους νεκρούς? Είναι γνωστό ότι οι άνθρωποι θα απτώνται εις την γη. Γιατί ομιλεί περί της θαλάσσης? Παίρνει την χειροτέρα περίπτωση ως αντιπροσωπευτική αποδόσεως των νεκρών σωμάτων. Είναι γνωστό ότι όταν ένας άνθρωπος πεθάνει, μένει στη γη, θάπτεται, μπορεί να μείνει στον τάφο μέχρι Δευτέρας Παρουσίας. Πραγματικά, να μείνει θαμμένος εκεί μέχρι που να έρθει ο Χριστός. Εκείνος όμως που έπεσε στη θάλασσα και πνίγηκε, τι απέγινε? Θα σας πω τι απέγινε. Πρώτα ό,τι τρώγεται το φάγαν τα ψάρια. Τι έμειναν? Τα κόκαλα. Αυτά, όταν τα κύματα σύρουν διαρκώς αιώνες τώρα, όπως τα βότσαλα, τι τα κάνουν τις πέτρες? Τις κάνουν βότσαλα. Στρογγυλοποιούν τις πέτρες, και οι πέτρες αυτές στρογγυλοποιούμενες διαρκώς φτάνουν στο σημείο να γίνουν άμμος. Τι νομίζετε ότι είναι η άμμος? Πέτρες που φτάσαν στο σημείο να γίνει, η κάθε πέτρα να γίνει ένας κόκκος άμμο. Τρίβεται και γίνει άμμος. Λοιπόν, τι σημαίνει αυτό? Ότι και τα κόκαλα θα εξαφανιστούν. Πού είναι? Άντε, μάζεψέ τα. Μάζεψε τώρα αυτά τα κόκαλα που πέσανε μέσα στη θάλασσα και γινήκανε, διαλύσανε. Μάζεψε τα. Λοιπόν λέγει, η θάλασσα θα δώσει τα σώματα των νεκρών. Βάζει την θάλασσα που είναι η τελευταία περίπτωση. Άρα λοιπόν συμπεριλαμβάνεται και η φωτιά, συμπεριλαμβάνεται και η γη. Και η φωτιά θα δώσει τους νεκρούς, και η γη θα δώσει τους νεκρούς, και η θάλασσα, η γη, η ξηρά εννοώ, και η θάλασσα θα δώσει τους νεκρούς. Δηλαδή δεν εμποδίζει τίποτα την Ανάσταση των νεκρών. Καθιονδήποτε τρόπον κι αν ένας απέθανε, καθιονδήποτε τρόπον, έλειωσε δεν έλειωσε, τον φάγαν τα κοράκια, τον φάγανε τα μυρμήγκια, τον φάγαν τα σκουλίκια, τον έφαγε η φωτιά, τον διέλυσε η ατομική βόμβα, δεν έχει σημασία, θα αναστηθεί. Και δεύτερον, εάν η γη δίδει τα νεκρά σώματα την προτέραν ύλην,
η οποία και θα μεταμορφωθεί. Ο θάνατος και ο Άδης έδωσαν, λέγει, αυτούς που είχαν. Όταν λέει ο Ευαγγελιστής νεκροί, εννοεί τώρα με την ονομασία νεκρός και την ψυχή και το σώμα. Ο θάνατος δεν είναι τόπος, ο θάνατος είναι κατάσταση. Λέει λοιπόν ότι αποδίδει ο θάνατος και ο Άδης. Σημαίνει, τι έχει ο Άδης αυτή τη στιγμή? Ο Άδης έχει τις ψυχές. Η γη τι έχει? Τα σώματα. Δίνει λοιπόν η γη τα σώματα, δίνει ο Άδης τις ψυχές, και θα έχουμε ένωση πάλι ψυχών και σωμάτων, για να έχουμε αυτό που λέμε Ανάσταση. Γιατί τι είναι η Ανάσταση? Η επανένωση, η ξαναένωση των ψυχών και των σωμάτων. Υπάρχει πιο ρεαλισμός από αυτά τα πράγματα που σας διαβάζω, που είναι στην Αγία Γραφή? Ένας που διαβάζει την Αγία Γραφή στοιχειωδώς μπορεί να πει ότι δεν θα τα βρει αυτά τα πράγματα στην Αγία Γραφή? Δεν σας κάνω τώρα τίποτα άλλο, αγαπητοί μου, παρά την Αγία Γραφή σας εκθέτω τι γράφει. Γι' αυτό άμα διαβάζουμε την Αγία Γραφή, βεβαίως δεν έχουμε άγνοια αυτών των πραγμάτων. Έτσι λοιπόν ο Απόστολος Παύλος, αγαπητοί, κατά πανηγυρικών τρόπων θα πει στην πρώτη προς Κορινθίους επιστολή του: νυν είδε Χριστός εγίγερτε εκ νεκρών, απαρχή των κεκοιμημένων εγένετο. Νυν, τώρα πια ο Χριστός ανεστήθη από τους νεκρούς. Απαρχή. Θα πει απαρχή, ο πρώτος που ξεκινάει. Η απαρχή, το ξεκίνημα, τα πρωτόλια των κεκοιμημένων που θα αναστηθούν. Είναι ο πρώτος και ακολουθούν οι άλλοι, οι άνθρωποι, οι πάντες. Και εν συνεχεία ο Απόστολος δίδει στην πρώτη προς Κορινθίους επιστολή του 15 κεφάλαιο, 20 έως 26 το αιτιολογικό διάγραμμα και του θανάτου και της ζωής. Ακούσατε, είναι μεγαλειώδες. Δηλαδή θα λέγαμε η θεολογία του θανάτου και η θεολογία της Αναστάσεως μέσα σε 5 γραμμές. Επειδή γαρ δι' ανθρώπου ο θάνατος και δι' ανθρώπου Ανάστασης νεκρών, ως περγάρεν το Αδάμ πάντες αποθνίσκουσιν, ούτω και εν το Χριστό πάντες ζωοποιηθήσονται, έκαστος δε εν το ιδίο τάγματι. Απαρχή Χριστός, έπειτα η Χριστού, εν την παρουσία αυτού, ήτα το τέλος. Έσχατος εχθρός καταργείται ο θάνατος. Τι ωραίο! Με απλά λιτά λόγια ολόκληρο το διάγραμμα της θεολογίας, σας είπα, θανάτου και ζωής. Όπως λέγει, πώς μπήκε ο θάνατος στον κόσμο? Δι' ενός ανθρώπου. Ποιος είναι αυτός? Είναι ο Αδάμ. Εν ημέρα φάγεστε, θανάτου αποθανείστε, είπε ο Θεός. Επειδή παρέβησαν την εντολή του Θεού, μπήκε ο θάνατος στην ζωή, μπήκε ο θάνατος στον κόσμο, εισήχθη. Έτσι λοιπόν ο θάνατος εισήχθη στο ανθρώπινο γένος δι' ενός ανθρώπου, του Αδάμ. Πεθαίνουμε γιατί πέθανε ο Αδάμ, και πέθανε ο Αδάμ γιατί παρέβη την εντολή του Θεού. Κατά παρόμοιων τρόπων και δι' ενός ανθρώπου η Ανάσταση των νεκρών. Ποιος είναι αυτός ο ένας άνθρωπος που θα μας δώσει την Ανάσταση των νεκρών? Ο Ιησούς Χριστός, ο νέος Αδάμ. Ο πρώτος, ο αντιπροσωπευτικός του θανάτου. Ο δεύτερος, ο αντιπροσωπευτικός της Αναστάσεως και της ζωής. Όπως λοιπόν έγινε ο θάνατος με τον πρώτον, έτσι με τον δεύτερον γίνεται η Ανάσταση. Ο πρώτος παρέβη, πέθανε. Ο δεύτερος υπήκουσε στο θέλημα του Πατρός, ανεστήθη, και θα αναστηθούμε και εμείς. Όπως λοιπόν εις τον Χριστόν, όπως λοιπόν εις τον Αδάμ όλοι πεθαίνουμε, έτσι εις τον Χριστόν όλοι θα ζωοποιηθούμε, έκαστος εν το ιδίο τάγματι. Ποια είναι αυτά τα τάγματα? Είναι δύο. Είναι οι ευσεβείς και οι ασεβείς. Έκαστος εν το ιδίο τάγματι είναι η Ανάσταση εις ζωήν και η Ανάσταση εις κρίσιν. Σε άλλα σημεία ο Απόστολος ομιλεί πιο σαφέστερα. Λέει εμείς οι νεκροί, οι εν κυρίω νεκροί θα αναστηθούν πρώτοι.
Και θα περιληφθούμε εμείς που θα ζούμε, θα το δούμε αυτά περισσότερο, γιατί θα μου πείτε και εκείνοι που θα ζουν τότε, θα το δούμε όμως στον οικείον τόπον. Θα αρπαχθούμε νεφέλες προς υπάντηση του Κυρίου. Δεν τον ενδιαφέρει παρακάτω ότι θα γίνουν οι αμαρτωλοί. Ομιλεί στους Κορινθίους, ομιλεί στους Θεσσαλονικείς, οι οποίοι είναι οι Άγιοι, διότι χριστιανός θα πει Άγιος. Και ομιλεί λοιπόν δια τους Αγίους, ότι οι Άγιοι θα κληρονομήσουν τη Βασιλεία του Θεού. Δεν ενδιαφέρεται για τους παρακάτω, τίποτα καθόλου. Γι' αυτό εδώ λέει απλώς έκαστος εν το ιδίο τάγματι, και λέγει στη συνέχεια απαρχή Χριστός, η απαρχή ο Χριστός, έπειτα η Χριστού, έπειτα αυτοί που ανήκουν στον Χριστόν. Εν τη παρουσία αυτού, όταν θα παρουσιαστεί, πότε? Κατά τη δευτέρα του παρουσία, ήτα το τέλος, ώστε λοιπόν θα είναι η τελευταία πράξη της ιστορίας, η Ανάσταση των νεκρών. Ήτα, έπειτα το τέλος. Έσχατος εχθρός, καταργείται ο θάνατος. Πολλοί εχθροί απειλούν των άνθρωπων, και οι δαίμονες και οι αρρώστιες και τούτα και εκείνα, πολλοί εχθροί. Τελευταίος εχθρός που θα νικηθεί είναι ο θάνατος. Αλλά η πεποίθηση, αγαπητοί μου, περί της Αναστάσεως των νεκρών πάντοτε υπήρχε και στην Εκκλησία. Όταν ο Απόστολος Παύλος ομιλεί περί 500 αυτοπτών μαρτύρων της Αναστάσεως του Χριστού και τους παραπέμπει τους Κορινθίους εις αυτούς εκ των οποίων οι πλείονες μένουσι, οι πιο πολλοί ζουν, Α Κορινθίους 15,1, και επ' αυτών των μαρτύρων στηρίζει τη μεγάλη αλήθεια περί της Αναστάσεως των νεκρών. Τούτο σημαίνει ότι η παράδοση της Εκκλησίας εθεώρει πάντοτε ως δόγμα θεμελιώδες πίστεως την Ανάσταση των νεκρών. Θεμελιώδες δόγμα. Εάν βγάλεις αυτό, τότε και το άλλο της Αναστάσεως του Χριστού είναι ανώφελο. Γιατί να πανηγυρίσω ότι ο Χριστός αναστήθη? Εγώ θα αναστηθώ. Εάν εγώ θα αναστηθώ εκ της Αναστάσεως του Χριστού, τότε θα χειροκροτήσω τον Χριστόν. Όπως λέγει ο Άγιος Ιωάννης ο Δαμασκηνός, κάτι που λέγεται σε ανθρώπους, αλλά κατά άνθρωπον το λέγει. Βλέπει αυτά που μας χάρισε ο Χριστός και του λέει έβγε Ιησού, μπράβο Ιησού. Τότε θα πω Ιησού, σε χειροκροτώ. Γιατί και εγώ θα αναστηθώ. Αν εσύ αναστήθεις, το έκανες τον εαυτό σου. Θα έλεγαμε αν εγώ δεν θα αναστηθώ. Τι αξία έχει να πω Χριστός Ανέστη? Τι αξία έχει να γιορτάσω το Πάσχα? Τι αξία έχουν όλα αυτά τα οποία τόσο πανηγυρικώς θα παρουσιάσουμε, εάν δεν νικήθηκε ο έσχατος εχθρός, ο θάνατος? Αυτό πανηγυρίζουμε, τον θάνατον του θανάτου, τη νίκη κατά του θανάτου. Λοιπόν, η παράδοση της Εκκλησίας πάντα διατήρησε αυτό το θεμελιώδες δόγμα, πάντοτε, και το πρόβαλε η Ανάσταση των νεκρών. Ο Άγιος Κλήμης Ρώμης γράφει: και μη λέγεται ότι Σιμών ότι αυτή η σάρξ ου κρίνεται ουδέ ανίσταται. Μη λέει κανείς ότι αυτή η σάρκα δεν κρίνεται και δεν ανίσταται, δεν αναστήνεται. Κρίνεται, είδατε, και η σάρκα θα δώσει λόγο εις τον Θεόν. Ακούσατε? Και η σάρκα θα δώσει λόγο εις τον Θεόν. Γνώτε, εν τίνι εσώθητε, εν τίνι ανεβλέψατε, ή μη εν τη σαρκή ταύτη όντες. Γνώτε, καθίστε κάτω, μελετήστε καλά και γνωρίστε με ποιο τρόπο σωθήκατε, με ποιο τρόπο είδαν τα μάτια σας, με ποιο τρόπο είδατε. Δεν είδατε, δεν αντιμετωπίσατε το θέμα της σωτηρίας με τη σάρκα σας. Διούν ημάς ως ναόν Θεού φυλάσιν την σάρκα. Λοιπόν, τη σωτηρία τη δέχτηκα με τη σάρκα μου. Πώς τη δέχτηκα τη σωτηρία με τη σάρκα μου? Ποιο βαφτίστηκε? Η ψυχή μου βαφτίστηκε στην κολυμβήθρα? Η ψυχή μου βαφτίστηκε ή το σώμα μου? Είπε ο Χριστός: ο τρόγων μου την σάρκα και πίνων μου το αίμα έχει ζωή αιώνιον. Η ψυχή μου έφαγε το σώμα και το αίμα του Χριστού, ή άνοιξα το στόμα μου? Ποιο στόμα άνοιξα? Ξέρετε ποιο στόμα άνοιξα? Αυτό που ανοίγω στον οδοντίατρον
για να μου φτιάξει τα δόντια. Με συγχωρείτε για το ρεαλισμό, αλλά πώς να μιλήσω πια? Αυτό το στόμα, αυτό το στόμα άνοιξα, και αυτό ανοίγω για να κοινωνήσω. Λοιπόν, πώς πήρα τον Χριστόν, δηλαδή τη σωτηρία? Με τη σάρκα μου. Και εκείνον πώς τον πήρα? Με τη σάρκα του. Λοιπόν, αυτή η σάρκα θα αναστηθεί. Αυτό θέλει να πει ο Άγιος Κλήμης Ρώμης. Διούν ημάς, πρέπει λοιπόν εμείς ως ναόν Θεού φυλάσιν την σάρκα. Πρέπει να την φυλάμε τη σάρκα μας σαν ναό του Θεού. Ον τρόπον γάρεν τη σαρκή εκλήθητε και εν τη σαρκή ελεύσεστε. Με τον τρόπο που κληθήκατε στη σωτηρία με τη σάρκα σας, με τη σάρκα σας θα έρθετε εκεί στην Ανάσταση των νεκρών. Ή Χριστός ο Κύριος ο σώσας ημάς, ον μεν το πρώτον πνεύμα εγένετο σάρξ και ούτως ημάς εκάλεσαν, ούτως και εμείς εν ταύτη τη σαρκή απολυψόμεθα των μισθών. Όπως ο Θεός λόγος που είναι το πνεύμα έγινε σάρκα και μας κάλεσε ως σάρκες, ως ανθρώπους με την ανθρωπίνη μας φύση, κατά παρόμοιο τρόπο θα μας καλέσει και τότε όταν θα ξαναέρθει και θα πάρουμε με τον παρόμοιο τρόπο, με ψυχή και σώμα, θα πάρουμε και τον μισθόν μας. Ο απολογητής Τατιανός γράφει τα εξής: καν πήρε εξαφανίσει σου το σαρκίον, καν η φωτιά σου εξαφανίσει το σώμα, εξατμιστεί σαν την ύλη ο κόσμος και χώρηκε. Καν εν ποταμής, καν εν θαλάσσες εκδαπανηθώ, καν υποθυρίων διασπαστώ, ταμείς εν απόκειμε πλουσίου δεσπότου. Αν λέει φωτιά με φάει, τα θηρία, τα ποτάμια, τα νερά και οι θάλασσες, δεν έχω τίποτα να πάθω, βρίσκομαι εις τα ταμεία του Κυρίου μου του και Θεού μου. Δηλαδή στο σιρτάρι του Θεού βρίσκομαι, στο ταμείο, στο χρηματοκιβώτιο, εκεί που είναι η θησαυρή του Θεού, εκεί βρίσκομαι, με φυλάει ο Θεός. Θεός δε ότε βούλεται την ορατήν αυτό μόνον υπόσταση αποκαταστήσει προς το αρχαίον. Αυτή η ύπαρξη η οποία είναι ορατή μόνον εις τον Θεόν, διότι λέμε έλειωσε ο άνθρωπος αυτός, πάει. Είναι ορατός ο άνθρωπος μόνο εις τον Θεόν. Όταν θα έρθει η ώρα θα την αποκαταστήσει αυτή την ύπαρξη προς το αρχαίον. Τι θα πει προς το αρχαίον? Όπως ήταν και πρώτα. Δηλαδή θα είμαι πάλι άνθρωπος, με την ανθρωπίνη μου φύση, όπως είμαι. Άλλο ότι η ποιότητα του σώματός μου θα είναι καινούρια, όπως θα δούμε προσεχώς. Αλλά θα έλεγαμε, όπως λέγει ο Άγιος Ισίδωρος ο Πηλουσιώτης, σας λέω τώρα την παράδοση της Εκκλησίας, «Ήμεν μόνη κατόρθωσιν η ψυχή, μόνη και στεφανούστο». Εάν μόνη, λέει, η ψυχή κατάφερε να πετύχει κάτι, αυτή και μόνη πρέπει να στεφανωθεί. Ή δε και το σώμα εμερίσατο τους άθλους, με ταυτού και στεφανούστο. Εάν όμως και το σώμα, λέγει, πήρε μέρος εις τους άθλους, τα αγωνίσματα, τότε και εκείνο κατά δικαιοσύνη πρέπει να στεφανωθεί. Δίκαιον γάρ και εύλογον και οικός και πρεποδέστατον τούτο τη χάνει. Βέβαια, σωστό, δίκαιο, πρεποδέστατον είναι και αυτό να τύχει ευλογίας και άθλων. Λοιπόν, η αρετή της νηστείας, νηστεύω, πού ανήκει αυτό? Ανήκει εις την ψυχή ή στο σώμα? Η αρετή της νηστείας ανήκει εις το σώμα, γιατί η ψυχή είτε φας δεν φας μένει ανέπαφη. Και η αμαρτία της γαστριμαργίας που ανήκει? Στην ψυχή ή στο σώμα? Εις το σώμα. Η αρετή της σοφροσύνης, της αγνότητας και καθαρότητας, που είναι θεμελιώδης αρετή, πού ανήκει? Στην ψυχή ή στο σώμα? Εις στο σώμα. Η ανηθικότης, η πορνεία, η μοιχεία κτλ. Πού ανήκουν? Στην ψυχή ή στο σώμα? Λοιπόν, το βάρος των αρετών πού πίπτει? Εις το σώμα. Ή το βάρος των αμαρτιών πού πίπτει αυτών των αμαρτιών? Εις το σώμα. Λοιπόν, το σώμα ή θα βραβευτεί από την νηστεία, από τη σοφροσύνη, ή θα κατακριθεί από τη γαστριμαργία, από την ανηθικότητα και ούτω καθεξής. Εάν αυτό δεν είναι αληθές, που σας λέω, τότε τι έννοια έχει ο λόγος του Αποστόλου Παύλου, Α Κορινθίους 6 κεφάλαιων?
φεύγετε την πορνείαν, μακριά από την πορνείαν. Παν αμάρτημα, κάθε αμάρτημα, ο εάν ποιήσει άνθρωπος, που θα κάνει ο άνθρωπος εκτός του σώματος εστίν, είναι έξω από το σώμα. Όπως επί παραδείγματι είμαι υπερήφανος, λέγω ψέματα, είναι έξω από το σώμα. Ο δε πορνεύων εις το ίδιον σώμα αμαρτάνει. Αυτός που πορνεύει αμαρτάνει στο σώμα του. Αφού λοιπόν αμαρτάνει στο σώμα του, άρα λοιπόν το σώμα του θα δώσει λόγο. Μπορώ να πορνεύω και να μπω στη Βασιλεία του Θεού? Σαφώς το λέγει. Μη πλανάστε, ούτε πόρνη, ούτε ειδωλολάτρε, ούτε μοιχή, ούτε μαλακή, ούτε αρσενοκήτε, Βασιλεία Θεού ου κληρονομήσουσιν. Πάει να πει λοιπόν ότι θα κριθεί το σώμα μου μαζί με την ψυχή. Θα δώσει λόγο στο Θεό και η ψυχή και το σώμα. Και θα πει ακόμη σαφέστερα στη Δευτέρα προς Κορινθίους επιστολή του Απόστολος Παύλος 5,10. Τους πάντας ημάς φανερωθήνε δι έμπροσθεν του βήματος του Χριστού, ή να κομίσετε έκαστος τα δια του σώματος προς έπραξε.